Κυπριώτικο σκέτς. Θα ακούσουμε το κυπριώτικο σκέτς του Ανδρέα Χτωρίδη «Η πρωτοχρονιά του Άρχοντα», που πρωτομεταδόθηκε από το ραδιόφωνο το 2000. Ρεγά, σαν έρχομαι έσω από τον Μπακάλικο, είδα και τον αχαέριστον τον Γιορκή και ατιμήθηκα τα γρέη του. Ένα μου ζητώ Δευτέρη με τα βερεσέκια να δούμε έναν που χρωστεί κόμμα και εκείνο και άλλοι χορκάνοι. Άφης τα δεύτερ κατόγια και έρχεται πρωτοχρονιά, καλέ μου. Και κρίμα μας τη φτώσαν τους να τους πελεκάς και σου για τα γρέη τους. Τέλειωνε, φέρτε ρεγκού να με φουτουνιάσεις. Σαν ευτοχός, ενώ νους του που τα φταίει, στη τεμπελιά του. Και είναι εγώ. Αμάμιο, να δούμε πότε να χορτάσεις το παρά. Με πρωτοχρονιά σκέφτεσαι, με Θεόλου Αρκάτης. Μόνο τούτα τα γέρημα τα ριάλια έχεις μες στο νου σου. Χωρίς τούτα τα γέρημα τα ριάλια που λαλείς, ήταν να φορείς κομμαλκιασμένα φουστάνια και ήταν να τρώεις ψουμί και ελιές μόνον, όπως έτρωες στον τζίρι σου. Ο ξαξίγασες τα. Ναι, έτρωα ψουμί και ελιές, μα ήταν ούλον αγάπη στο του τσιρού μου. Με θυμούς είσαι, με ξετοιμασές. Εμπολολόησες φαίνεστε μου. Επεθύμησες τες πάλι. Άμα σου πούν την αλήθεια, τάσεις μας ξύλο. Αρώτησες καμιά φορά, είναι τέλος νόθουμε, εγώ και προπάντων ο γιος μας, το αντρικούι, που τα κάνεις του τα ούλα, α? Να μου καταράβει το κοπελίουν και συνάφερες τον τώρα. Ρε ποβλακωμένη. Το κοπελούι μας ξέρει και καταλάβει πολλά παραπάνω από ό,τι νομίζεις. Ρε παραόπιστε, κι άνοιξε τα μάτια σου. Σύντυχε του και σου λίγο σαν τζίρις και να σου τα πει ούλα όπως μου τα λαλεί και εμένα άμα έρχεται από το σχολείο. Έλα να δούμε έναν που σου λαλεί εσένα. Είναι τα ροή σκέφτεται το κοπελούι. Σίγουρα είναι τα μυαλά σου που κουβαρεί και τούτος. Έχει πολλά μες στην καρδιά του το κοπελούι. Να μου πεις, ρε περίεργο να μάθω είναι που έχει μες στην καρδιά του. Να μάθεις που τον ίδιο. Εν ώρα του που να έρθει από το σχολείο. Άντε καλά, θα στο τραπέζι. Αφού είναι ώρα που να έρθει να φάμε. Πάρε και κρασί, μην το ξιάσεις. Καλό, δεν ξηχάνω. Καλώς το γιούι μου. Πλύνε τα σέρκα σου ρε Αντρίκο και έλα να φάμε. Καλόν μανά. Σηκωθείτε. Η δασκάλα μας είπε πριν να αρκέψουμε να τρώμε, πρέπει να κάνουμε την προσευχή μας για να ευχαριστήσουμε τον Θεό που μας έφερε το φαΐ στο τραπέζι μας. Είναι εγώ που σας έφερα ρε χαμάκι το φαΐ και όχι ο Θεός. Να έχεις τα λόγια που λαλείς το ούλια. Ήμαρ το Θεό μου. Καμέντα που λαλεί το κοπελούι και βρήξε. Εσού να βρήξεις. Και είναι σου που τον έκαμες έτσι φτανό καρτόν. Ζατήν εν τον ίδιο νου που κουβαλείτε. Ας τον τζίρι μου μανά και ο τζίρις μου μόνο τα χρέη θωρεί για να πιάνεις σε τετσούρες και τα χωραφούθια των φτωχών των χορκανών μας. Όπως έκαμε και με το θείο μου το Γιορκή που το άρπαξαν και τετσουρούες του και εκείνον το χωραφούιν που είσαι δίπλα στο δικό μας γιατί έγρωσταν το 4 λιρούες και δεν μπορούσε να τα ξοφλήσει. Έρχονται στο σχολείο μας τα παιδιά του με έναν κομμάτι ξερό ψωμί και εγώ ο Ιωκας του παίρνω μητά μου να φάω και λουκάνικο και λούντζες και χαλούμι που τις τσουρούες του θκιού μου που το έπιασε. Ορίστε. Πού πάεις γε μου? Έλα κάτσε να φάεις και με να ακούεις του γυρούς σου να πουλάλει. Άιστον να πάει και άμα πεινάσει ενάρτη να φάει ο κανακάρις σου. Είδες ήταν που έκαμε και ρίξε το κεφαλιά σου. Να βαωθεί μες στην κάμαρη και να κοιμηθεί νηστικός. Τώρα που έφαμε πέρσιν το Δευτέρι να δω και μου χρωστούν οι χαραμοφάιδες οι κορκανοί και με καρός γυαλό τους άρκον που να έρθουν πάρε να θέλουν βερεσιέν να τους τα πιαούλα ως την τελευταία μπακύρα. Έντα η Βασιλιού αύριο μαλάθια νενάκο έχει Θεόν που πάνω θκιο έκταρες τους γέριμους τους χορκανούς κάνει ήπιο ευκάλες όνομα μες στο χορκό
Ούλοι παρπατούν και λαλούν, το τοουλιάν το πίσω κάει. Αρέσκει σου έτσι? Γιατί αν είναι τα Βασιλιού Ελεγκού να τους τα χαρίσω. Έρχονται οι νηστικοί και ψουμνίζουν βερεσία μου τον μπακάλικο μου και έχουν και παράπονο να χαϊρευτεί. Όσοι με εξοφλήσουν με πιθαύριον, να τους τα πιάω και το μάλιν τους και τα χτινά τους, σαν έχουν τον νου τους οι νηστικοί. Όχι μάνα μου, με Θεό, με Χριστόλο αρκάζεις. Ένα άδικο που κάνεις το ουλιά, κατάλαβε το. Μια ημέρα να το πιωρώσεις το άδικο. Άκουμε. Μου λένε Ελεγκού, άκουσες, φέρ' το Δευτέριν και να μην να πέσεις. Πού το βάλες το ουλιά? Εν το βρίσκω, έφαγες τόπου. Τα ευλογημένα τώρα το αθυμήθηκα. Άφηκα το στον μπακάλικο μες στο σιτάρι του πάγκου. Όχι, έγινεται. Να πεταχτώ να το φέρω, να βγάλω του λοαρκασμού μου και αύριο να τους κανονίσω τους χαραμοφάιες που μου χρωστούν. Μα πού είναι να πάει στο ουλιά? Πού να πάει έτσι καιρό έξω? Ένα ακούσει τα που γίνεται. Χαλασμός κόσμου. Βρέχει, αστράφτη που μπουρίζει. Επειδή τους τόπους ο αέρας και η βροχή. Κάτσε και πάει αύριο που το πορνώ. Όχι να πω τώρα. Αύριο που να έρθουν οι φτύριες να ψουμνήσουν για την πρωτοχρονιά. Όσοι δεν καιρώσουν να τους βάλω να υπογράψουν και να πιάω τα χωραφούτια τους και τα χτινά τους. Έλεος πιονιτά σου, έλεος. Έντα η Βασιλιού αύριο. Σκέφτηκες το? Ρίξε Ελεγκού, αν έντα η Βασιλιού εμένα έντα με κοφτεί. Εγώ θέλω τα ριάλια μου, χαρίζω κανενού. Και αν είμαι φτωχοκομείο. Αν δεν κρατούν, ας με φάσει. Έλα τσίνος ο Ιορκής, ριάλια έγκρατη. Έπιασα του τα ούλα, τα έσι του, έμεινε εξυπετσισμένος κουρκουτάς και πάλι πέμπει τον μιτσίν του να του δω κοβερέσει έψου μην γελάει, ο αχαήρευτος, ο νηστικός. Μεν πάεις λαλό σου. Να πάθεις τίποτε κακό με έτσι καιρό. Άκουμε και σου μια φορά. Έλα μνης, κανεί μου μουρκώνεις θα πάω. Χριστέ και Παναγιά μου, είναι που γίνηκε. Με μου Ιορκή, είναι που πας να το ουλιάς. Με φάσε Ελεγκού, με φάσε. Έλα Τάνα μου, να το βάλουμε κοντά στη τσιμινιά να βράσει λίγο και άλλαξε τα ρούχα του. Έλα από δά. Μα είναι που γίνηκε. Είναι τέλος έπαθε τούτο το κακό Ιορκή. Ήβρα με σταρκάκι που ξυσύλισε και κρατιέ του που τα κλαθιά μιας σινιάς. Βουτυμένος μες στο νερό και φώναζε βοήθεια. Αλλολίον του να τον πάρει ο ποταμός και να τσακιστεί που τον κρεμό και κάτω. Και κάτω στον προφήτη Ηλία, στο εύκα του χορκού. Είσαι νευτσίν και γλίτωσε. Μου κακό που ήταν να μας έβρει. Και λάλλον του να μένει φκεί έξω απόψε έτσι νύχτα. Ελεγκού, ελάρες μου το αμμαϊό, ο ξεροκέφαλος που να τα ακούσω. Όμως φαίνεται να γραφτώ να πάθω τον κακό για να καταλάβω. Είναι τα στράτα να έπιασα και να στραφώ πίσω, να ξαναγίνω και πάλι άνθρωπος. Γιορκή, ευχαριστώ σου που με κλείδωσες. Αν δεν ήσουν σου τώρα, ο Θεός ξέρει. Έλα, ησύχασε το ουλιά. Έκαμα τσίνον που έπρεπε. Τσίνον που μου είπε η καρκιά μου. Δεν σκέφτηκα ούτε στα λαμί ποιος ήταν μες στο νερό. Γιορκή, εγώ έκαμα σου τόσα κακά. Εφάνηκα παλιά δρόμος. Έβασω άδικα το χωράφι σου. Άρπαξα τις λίγες τσουρούες που είχες, που ήταν η ζήση σας. Αβήκασαν νηστικού και αδικημένους. Και σου, αντί να μου γυρίσεις τη ράση σου, να με περιφρονήσεις, εγλίτωσες με μου το χάρον. Εν έχω μούτρα να σε δω. Που τα απόψε όμως, κατάλαβα ότι έχει Θεό μου πάνω κιόν. Και κακόν κάμεις, καλόν κάμεις, ούλα τα πάνω πιερώνονται. Και εγώ
Αζήρι να επικαιρώσω με τη ζωή μου απόψε. Ευτυχώς ευρέθηκες και γλίτωσες με. Πέτε μου και εμένα. Τούλια, είναι τα που γίνηκε. Το γυναίκα. Επία στον μπακάλικο και έπια το Δευτέρι με τα βέρεσέκια. Έβαλα το μες στον κόρφο μου και έβαλα πας στην κεφαλή μου μια σακούλα για να γλιτώσω λίγα νερά. Και έπιασα του να στραφώ έσω. Ο αέρας ένωμε. Η βροσία δυνάμωνε. Μπουρκές, τραπές, εχάλαν ο κόσμος. Είπα να κόψω στράτα και έρεξα δίπλα από την εκκλησιά κοντά στο Αρκάσιν. Όπως εβούρουν πας στον όχτο, τα νερά ξυσυνήσαν και έσκασε ο όχτος και βρέθηκα μέσα στο νερό που έτρεσε σιωνωτό και με δύναμη. Έπαιρνε με όπως το φίλον το ξερό, μια μποτσί, μια μποδά, εφάκαμε πας στους όχτους και πονούσα όλο μου το κορμί. Όπως με έπαιρνε το νερό πας στην απελπισία μου. Άρπαξα τα κλαθιά μιας σινιάς δίπλα στον όχτο και κρατιούμουν για μέ. Εφώναζα βοήθεια, μα κανένας δεν ακούει. Για πρώτη φορά στη ζωή μου σκέφτηκα τον Θεό. Παρακάλεσα τον μέσα μου να με συγχωρήσει και να γλιτώσω από το κακό. Η βροσίφακα μου κατάκελα. Οι αστραπές έκαναν τη νύχτα μέρα. Ο αέρας έτρυπα μου τα κόκκαλα από την παονιά που ήμουν μες στο νερό. Άρκεψα και ζαλίζουν και ένωθα τις δυνάμεις μου να φεύγω. Και αμέ που νόμιζα ήρθαν το τέλος μου και είχα να χαμνήσω τα κλαθιά της σινιάς. Ένα χέρι ένωσα το να με αρπάσει και να με τραβάει έξω από το αρκάτσι. Όπως άστραψε εκείνη την ώρα είδα το Γιορκή μου πάνω δυο μου. Παρακάτω ξέρετε. Γιορκή, ο Θεός να σου διακαλώ. Εγλίδωσες το Τούλια. Αν ήταν άλλο στη θέση σου, θα το έκαμνε. Ύστερης που όσα σου έκαμε ο Τούλιας. Όποιο τσενάτα το ίδιο θα έκαμνε ελεγγού. Ο άνθρωπος να ξέρεις χρειάζεται τον άνθρωπο. Ούλοι που κάτω από το Θεόν είμαστε. Ευτυχώς που γλίτωσε ο Τούλιας. Γιορκή, αύριο εντάει η Βασιλιού. Ύστερες που την εκκλησιά να πιάσεις την οικογένεια σου ούλοι και να έρθετε να σας κάνουμε το τραπέζι. Είσαστε ούλοι καλεσμένοι έσω μας. Να μου δω και με άλλη χαρά, γιατί φέτη είναι η πρωτοχρονιά και για μένα. Φέτη ένιωσα και εγώ πρωτοχρονιά. Μέσα μου αλλάξαν πολλά. Εν είμαι εκείνος που ήμουν. Ό,τι κακό σου έκαμα εσένα και τους παραπάνω χορκανούς να το επανορθώσω. Δέχτω τη συγγνώμη μου και τις ευχαριστίες μου που με γλίτωσες και να κάνω και εγώ φέτος πρωτοχρονιά. Αφού το λαλείς με την καρκιά σου Τούλια και ξέρω το εννοάστο ενάρτουμε. Τούν την πρωτοχρονιά να την αθυμούμαστε πάντα ούλοι μας. Χαίρομαι που εκατάλαβες ποιον, ότι στούν τη ζωή είναι εκτός που τους παράες και την αδικία έχει καλύτερα πράγματα. Ανθρωπιά, καλοσύνη, αγάπη και φιλία. Τούτη είναι η πρωτοχρονιά του Άρχοντα που είδαν την αλήθεια. Ευχαριστώ σε κουμάρε Γιορκή. Στο τέλος εσύ είσαι πιο Άρχοντας από μένα. Εμπλούσια η καρκιά σου, γεμάτη αγάπη, καλοσύνη, ανθρωπιά. Εγώ είμαι φτωχός που είχα μια καρκιά στενή και σήμερα όμως άνοιξε και κατάλαβα ποιος είναι ο πλούτος ο αληθινός. Ο Θεός έδειξε μου το σωστό και το δίκιο. Έχασα το Δευτέρι με τα βερεσέκια μέσα στον ποταμό, αλλά έβρα το Τούλια των άνθρωπων και τούτο χάρη σε σένα που τα αύριο να είμαι άλλος άνθρωπος δίκαιο και αγαπητός. Να χαρίσω όλα τα βερεσέκια στους χορκανούς με όλη μου την καρκιά και εσύ Γιορκή να πιάσεις τα τσουρούες σου και ακόμα παραπάνω και να σύτω το χαρτί με το χωράφι σου δικό σου και πάνε στη χώρα με Γιορκή. Ευχαριστούμε σου Τούλια. Τώρα μίλησες ανθρωπινά και χαίρομαι. Αύριο να το πω τους χορκανούς να χαρούν όλοι για την καλοσύνη σου, ότι άλλαξες, ότι έχουν ποιον ένα φίλο και όχι ένα σκούντρο.
Ενάρτουμε κουμπάρε Τούλια αύριο να γιορτάσουμε όλοι μαζί του Άι Βασιλιού την πρωτοχρονιά της αγάπης. Εν ώρα να πιένω όμως τώρα και να με γυρεύκουν η γυναίκα μου και τα κοπελούθια μου. Άτε, καληνύχτα σας και καλό χρόνο να έχετε. Δοξάζω το όνομα σου για τη χάρη σου, Θεέ μου. Έκαμε στο μυαλύτερο θαύμα φέτος. Να νόσουμε κι εμείς μια φορά πρωτοχρονιά έσω μας. Ελεγκού, είναι η καλύτερη μας πρωτοχρονιά. Στο καλό Γιορκή, στο καλό. Και είπαμε, αύριο όσο να βγούμε από την εκκλησιά, καρτερούμε σας, α. Καλό κουμπάρε Τούλια, όπως είπαμε, και καλή χρονιά. Ακούσαμε το κυπριώτικο σκέτς του Ανδρέα Χτωρίδη «Η πρωτοχρονιά του Άρχοντα». Έλαβαν μέρος οι ηθοποιοί Ανδρέας Μουσουλιώτης, Έλλη Κυριακίδου, Ανδρέας Μαυρομάτης, ραδιοσκηνοθεσία Ανδρέας Φαντίδης.